ήρθατε στο Squeeze! Την εκπομπή που αγοράζει καινούργιο μικρόφωνο στο δεύτερο επεισόδιο γιατί δεν είχα ιδέα πώς να το φτιάξω. Είμαι ο παρουσιαστής, ο Τζόνι Παλαιογκρεσάς. Δεν ξέρω αν θα το κάνω αυτό σε κάθε επεισόδιο. Αυτό πρέπει να το σκεφτώ πάρα πολύ σοβαρά. Μα πρέπει να το κάνω. Στο θέμα μας. Λατρεύω πάρα πολύ τα αυτοκίνητα και φαίνεται αυτό εντάξει, ίσως επειδή φοράω μπλούζα Φόρμουλα 1 της Mercedes. Στην Adidas και το βυζί μου. Κι άλλο squeeze, καλό, το κρατάμε. Μετά θα βγάλω κυλίτσα, μετά θα βγάλω το κολαράκι μου και μετά τα αρχίδια μου. Ό,τι θέλετε πιάστε. Να, AMG Πετρώνας, ωραία. Και εγώ, ας πούμε, είμαι φαν άλλων ανθρώπων και πραγμάτων. Max Verstappen. Max Verstappen. Στο θέμα μας. Δεν θα μιλήσω για Φόρμουλα 1. Αυτό είναι επεισόδιο για άλλη μέρα. Ή ακόμα κλαίω. Lando Norris. Δεν μπορούσες. Μία θέση λιγότερη. Θα μιλήσω για τους Dukes του Hazzard. Ωραία. Την ξέρουμε. Ξέρετε αυτή τη σειρά και ταινία. Δεν ξέρω. Έχουν βγει πάρα πολλά media με αυτά τα αδέρφια. Γιατί είναι αδέρφια. Είναι αδέρφια τα οποία είναι το βαποράκι από ό,τι θυμάμαι στην Αλαμπάμα. Τα οποία ξεφεύγουν την αστυνομία με το αμάξι τους, το θρυλικό General Lee, ο στρατηγός Lee, ο οποίος ήταν στρατηγός επί Νότιας Αμερικής, πήγα να πω επί τουρκοκρατίας από συνήθεια, όχι. Πες να ήταν, δεν είμαι καλός με την ιστορία, συγγνώμη. Το οποίο General Lee ήταν μια πορτοκαλί Dodge Charger ή Challenger, δεν είμαι σίγουρος, η οποία είχε τη σημαία του Νότου της Αμερικής πάνω στην οροφή. Γαμάτο να ξεφεύγεις από την αστυνομία με αυτό. Γιατί θέλεις, ρε παιδί μου, να διακινήσεις το αλκοόλ του θείου σου. Το moonshine, όπως το λέγανε. Το οποίο δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Είναι, ξέρω εγώ, φεγγερόσπερμα, κάτι τέτοιο θα είναι. Και είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί απλά σκέφτομαι για ποιο λόγο να ονομάσει κάποιος το αμάξι του έτσι, το όνομα στρατηγού. Και απλά σκεφτόμουν στην Ελλάδα πώς θα ήταν, ρε παιδί μου. Ξέρω εγώ, να έχω εγώ ένα αμάξι και να το ονομάσω ο Συνταγματάρχης Παπαδόπουλος. Να με ρωτάνε, Τζόνι, καλό το αμάξι σου, για να πω, το Λάντα, τάγκ, και σε πολυτεχνία μπαίνει μέσα. Και απλά σκεφτόμουν τις προάλλες ότι εάν το γυρνούσανε στην Ελλάδα, θα λεγόταν, ξέρω εγώ, οι Δούκες του Αγρινίου. Πορτοκαλί Mercedes, αυτή την καλή, την παραδοσιακή, την ορθόδοξη επί Πασόκ. Και θα έχει και το Πασόκ, ρε παιδί μου, πάνω στην οροφή, έτσι κολλημένο στάμπα. Η σημαία, η καλή, η πατροπαράδοτη. Και θα τρέχαμε από αγρόκτημα σε αγρόκτημα σε αεροδρόμιο, ξέρω για να το δηλώνουν για επίδομα του ΠΚΠ. Κάθε αδέσποτη γάτα που θα βλέπουν θα την παίρνουν και θα την λένε ότι είναι πρόβατο. Μια μέρα θα πετύχαιναν και ένα κανονικό πρόβατο στο δρόμο, αλλά αυτό θα το σκότωναν. Γιατί μην τους χαλάσει την πιάτσα. Μη σκαρφιστεί κάτι η αστυνομία. Λες και δεν έχουν κάθε κρατητήριο σαν αγροτεμάχιο. Και να σου πω κάτι, εντάξει, μπορεί και να ζήλεψαν. Μπορεί και να ζήλεψαν οι αστυνομικοί στο Αγρίνιο. Και ποιος να ζηλέψουν, ποιος να ζηλέψει η αστυνομία του Αγρινίου. Και εγώ θα πω, ρε παιδί μου, τους αστυνομικούς στις αγροτικές φυλακές το Σανί Χαλκιδικής. Γιατί τουλάχιστον αυτές πλήρουν τα κριτήρια να πάρουν επίδομα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ξεφεύγω λίγο από το θέμα μας, αλλά παραμένω και στο θέμα μας, γιατί το θέμα μας αλλάζει. Γιατί δεν έχω, δεν πειράζει. Τις προάλλες ήμουν με το κτέλ και έκανα διαδρομή Αθήνα-Γιάννενα. Είναι μια διαδρομή την οποία κάνω τα τελευταία 8 χρόνια. Γαμώ το κέρατο μου, πρέπει να πάρω πτυχίο. Λόγω των κινητοποιήσεων και των τρακτέρ που ήταν σταθμευμένα πάνω στην Εθνική Οδό, ή όποια οδός είναι αυτή, δεν θυμάμαι. Πρέπει να μάσω τις οδούς μου. Ο πατέρας μου θα ήταν απογοητευμένος με μένα, παίζει να είναι ήδη. Λοιπόν, μας έκαναν να πάμε από ένα παράδρομο και μέσα από το Αγρίνιο. Εγώ δεν το ήξερα αυτό. Είχα λίγο ένα προαίσθημα. Το βλέπα στο Google Maps. Δεν ήθελα. Και είναι όντως, είναι αυτό που λένε. Είναι η κολοτριπίδα της Ελλάδος. Έχω να πω. Το μόνο καλό που μας έχει δώσει αυτή η πόλη είναι, ξέρω, το ρύζι, ψυχολογικά προβλήματα, αστεία για αιμομυκτικούς, όλα μαζί. Φίλε, και παράσταση να βάλω εκεί, θα βάλω να μείνω εγώ στο Μεσολόγγι. Και αυτό είναι λίγο inside joke, ξέρω εγώ, με τους Αγρινιώτες, γιατί το ξέρω, τους μισείτε τους Μεσολογγίτες, αλλά όλο εκεί πέρα πηγαίνετε για βόλτα και για μπάνιο και για γκόμενες ή γκόμενους. Είναι, ξέρω, σαν να πηγαίνει Παναθηναϊκός στο Κραϊσκάκι και να μην χέζεσαι σε κάποια θύρα. Σοβαρά, άντε γαμηθείτε με τον ξάδερφό σας. Γιατί, εσείς μπορείτε να το κάνετε και αυτό είναι, είναι, ξέρω, σαν πόντιος να γλιστράει και να πέφτει κάτω.
Όταν όμως το κάνω εγώ, είναι παρτούζο στο οικογενειακό τραπέζι και όταν το κάνει όμως η πρώην μου, εξερευνεί τη σεξουαλικότητά της πάνω στο οικογενειακό της δέντρο, γιατί τιμάμε ρε παιδί μου τα ήθη και τα έθιμα του τόπου. Και κρατάμε λίγο και το αίμα καθαρό και το χρωμόσωμα λίγο έξτρα. Το ξέρω, ρίχνω αλάτι στην πληγή, Μεσολογγίου, αλλά οκ. Όσα αεροδρόμια και δημοτικά σχολεία και αν έχετε δηλώσει εσείς ως αγροτεμάχια, λένε ότι τα περισσότερα επιδόματα δεν τα πήρατε καν εσείς. Losers και σε αυτό. Χαμένοι, ηττημένοι, φτωχάτζες. Γιατί τα πήρανε μόνο τα κριτικά τα κοπέλια. Άτομα που είχαν όλοι το ίδιο αποτέλεσμα στο τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού. Πήραν τα αποτελέσματα και τους λένε απ' εδώ, απ' πέ, μόνο πέ και πέ. Δεν ξέρω πώς το είχαν κάνει διαφήμιση στο Pornhub, ξέρω εγώ, εκεί πέρα που σου λένε την είσαι μικρή, θέλεις να πας με μιλφάρες, θέλεις την αδερφή σου ή την ξαδέρφη σου, ό,τι είναι πιο κοντινό. Να λέγανε, θέλεις να βγάλεις λεφτά από επίδομα. Ωραία. Έχεις ένα φίλο κριτικό. Έχει λίγο ξεφύγει το πράγμα, γιατί φοβάται ακόμα και η μάνα μου. Που η μάνα μου δεν είναι από την Κρήτη, δεν είναι αγρότησα, δεν είναι ούτε καν από το Αγρίνιο. Πάλι καλά. Κάνω σταυρό μου, έτσι. Φοβάται ότι επειδή της κόψανε πρόωρα τη γη της ελιάς. Άλλο ένα θύμα της Επιτροπής. Βρήκαν ότι μια ελιά είχε Ferrari, άλλη μία ότι είχε 5 δελτία του Τζόκερ 20.000 η καθεμία, τη σκάτα, και άλλη μία ότι ο γιος της είχε και Porsche, λες και ήταν ο Μάνθος ο Φουστάνος και ήθελε καινούργια τάσια. Και τη ρωτάνε αυτή την ελιά, ποια είναι η Φιώνα και τι κουπαριά έχεις μαζί της. Και πικαλούταν δικαίωμα που δεν είχε. Λες και πικαλούταν τον εξόντια. Και οκ, ας πούμε λίγο την αλήθεια. Πρώτη φορά βλέπεις τέτοιον άντρα, ξέρω εγώ, να κάνει σαματά για ανύπαρκτο δικαίωμα. Συνήθως τέτοιοι άντρες κάνουν σαματά για υπαρκτά δικαιώματα, ξέρω εγώ. Σαν την Ελένη Λουκά, λίγο για τα δικαιώματα των γυναικών, λίγο για τον ΛΟΑΤΚΙ. Και είναι λίγο περίεργο, γιατί άμα αυτός ο άντρας έβλεπε από κοντά τη Hunter Safer, θα την πλήρωνε μπάσκε. Βάλει στο μυαλό της, ξέρω, να μπει στον κόπο να τριφτεί στη μαγκούρα του Τσοπάνη. Ούτε καν μαγκούρα. Γλίτσα.